Γεια σου Γιώργο. Hi Fatiha from Algeria. Love you too. Do you understand Greek and English, Fatiha? Sophia, can you bring me a straw? Assalamualaikum, miss. Τι κάνεις? Oh, you speak Arabic and English. I'll try to do it as much in English as I can, but most of the viewers are in Greece. Thank you. Are you not there too? Yeah. There? No. Can you part my hair right here? The same as this one? What do you mean? Nasty. There you go. Does it end at the same spot? Yes. Okay, you need to. Okay. You're bending too forward. Okay. What about this? It doesn't matter. Don't take this part in. You know where it goes from side part to middle part? Yeah, here you go. Thanks. Ναι, όλοι μας είμαστε καλά, αλχαμδουλιλlah. Πάρα πολλοί χριστιανοί έχουν μπερδευτεί με το γιατί στο Κοράνι λέει ότι ο Ιησούς Χριστός θα έρθει για να κρίνει τον κόσμο. Θα κρίνει τον ζωντανό κόσμο που θα είναι εδώ πέρα τότε. Μην τα μπερδεύετε με την μέρα κρίσης και την δεύτερη παρουσία. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Άλλο η μέρα κρίσης και άλλο η δεύτερη παρουσία. Και ό,τι και να κάνει ο Ιησούς Χριστός είναι από εκείνον τον ένα. Thanks, Fatiha. Από τον ένα αληθινό Θεό είναι όλα αυτά. Τον πήρε πάνω και θα τον στείλει πίσω για να κρίνει τους ζωντανούς που θα είναι εδώ τότε, που δεν πίστεψαν την διδασκαλία του και δεν πιστεύουν στον ένα αληθινό Θεό και δεν πιστεύουν στα Ιερά Γραπτά που έχει στείλει. Δεν θα έρθει να κρίνει τους πεθαμένους, τις ψυχές. Αυτές θα τις κάνει ο Θεός. Ο Θεός μόνο τα ξέρει αυτά. Λέξη, I didn't see you. Πού είσαι, δεν σε είδα. Thanks, Fatiha, so much. Να και ο Λέξης. Τι κάνεις, Λέξη? Καιρό έχεις να έρθεις. Μόλις ήμουν στο TikTok Live, γιατί ακόμα δεν κατάφερα να τα κάνω ένα, προσπαθώ να τα μάθω και οι Έλληνες είναι τόσο πολύ ντροπή για τους Έλληνες. Ντρέπομαι για τους Έλληνες, που είμαι και εγώ Ελληνίδα, που ταυτόχρονα λένε τον εαυτό τους χριστιανοί και ταυτόχρονα βρίζουν και λένε σχρά. Και όπως είπα και στο TikTok Live,
πώς εγώ να έχω απέτηση να μου μιλάνε εμένα ωραία, όταν αυτοί βρίζουν και τον ίδιο τον Θεό, τον Χριστό και την Παρθένα την Μαρία. Αλλά όταν βρίζουν και μειώνουν τον χαρακτήρα τους και την ανθρωπότητά τους. Δεν λέει κάτι κακό για μένα. What is your Instagram? My Instagram, I think it's the same thing. I don't post a lot on Instagram because Instagram is very, I just haven't had a lot of success with Instagram, so I kind of let it go. Life of Athanasia, it's the same thing. Okay. Ηρακλή. Ο Ιησούς Χριστός είπε να βαφτίζουν στο όνομα του Πατέρα του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Πουθενά δεν είπε και δεν το λέει μες στην Αγία Τριάδα πουθενά, μες στην Αγία Γραφή πουθενά, για τριαδικό Θεό, για τριαδικότητα, για Αγία Τριάδα, το να εξηγεί ο Ιησούς Χριστός ότι αυτά τα τρία είναι ένα, ότι εγώ είμαι Θεός, ήρθα να κάνω ολόκληρη θρησκεία. Αυτά τα είπε η Εκκλησία το 325 και το 381, okay? Έπρεπε να κάνεις έρευνα σε αυτά γιατί η Εκκλησία δεν θέλει να διαβάζετε και εσύ σίγουρα δεν έχεις διαβάσει, γιατί αν είχες διαβάσει θα το ήξερες ότι μέσα στην Αγία Γραφή δεν υπάρχουν αυτά. Απλώς είπε να βαφτίζουν στο όνομα του Πατέρα του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αυτά τα τρία είναι τρία, δεν είναι ένα. Αδελφοί, σου εύχομαι γρήγορα να σου δοθεί ευκαιρία να γνωρίσεις κάποτε την αλήθεια. Ναι, και εγώ το ίδιο σου εύχομαι, αδελφέ, να γνωρίσεις την αλήθεια, που όλα αυτά που νομίζεις δεν υπάρχουν μέσα στην Αγία Γραφή. Adam, I'm Canadian and Greek. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ronnie. Τι κάνεις? How are you? Do you live in the States, Ronnie? And why is your name Ronnie? Ναι. Είσαι χριστιανός Ορθόδοξος και τι θα πει αυτό? Ο Ιησούς Χριστός δίδασκε τους νόμους, τους μοσαϊκούς νόμους, στην Παλιά Διαθήκη, τις 10 εντολές. Δεν δίδασκε την Καινή Διαθήκη γιατί δεν υπήρχε τότε. Σε τι εσύ ακολουθάς τον Ιησού Χριστό αν λες τον εαυτό σου χριστιανό? Do you believe in Jesus' resurrection? No, I don't. Because Muslims don't believe he actually got crucified. We believe that God actually does love him. He's actually the most just, and he wouldn't allow somebody who had no sin to be punished for some two silly things that two people did in the beginning of time and approached the tree of knowledge or ate 2 bites of a forbidden fruit. It doesn't make any sense. You can't at the same time think that God is the most forgiving, just, loving, loves you more than your parent, and wants Jesus to die because he can't possibly forgive us for just eating 2 bites of fruit. I live in South India. I used to live in Saudi all my childhood. Cool. And your name is Ronnie, so it threw me off. I thought maybe you're American. Υπήρχαν στο Ισλάμ σύνοδοι αντίστοιχες με τις χριστιανικές? Δεν ξέρω αν μπορούμε να τις πούμε σύνοδοι, αλλά μετά όταν πέθανε ο προφήτης, σίγουρα είχαν κάτι σύνοδο και κάλεσε όλους αυτούς που ήξεραν το Κοράνι από μνήμη και όλοι αυτοί που είχαν το Κοράνι στα χέρια τους, η Άισια και η Χάφσα, δύο από τις γυναίκες του προφήτη είχαν, και ένας άλλος σύντροφος, δεν θυμάμαι το όνομά του, και όλοι αυτοί που είχαν γραπτά και το είχαν στη μνήμη τους, τους έβαλε κοντά και έγραψαν, έκαναν, πώς το λένε, copies, μια στιγμή. Ξέρω μιλάς αγγλικά, καταλαβαίνεις αγγλικά λέξη, αλλά μερικοί δεν καταλαβαίνουν αγγλικά, θα το πω και στα ελληνικά.
Ιστορικές χειρόγραφες αντιγραφές του Κορανίου. Τι λέγα τώρα. Σύνοδοι, ναι. Ο Οθμάν, νομίζω ήταν, ο Αμπουμπάκαρ τα άρχισε πρώτα και ο επόμενος χαλίφας το συνέχισε. Έκαναν έκδοση του Κορανίου και για να σιγουρευτούν ότι ήταν αυτό που είχε πει ο προφήτης, κάλεσε όλους αυτούς που το είχαν στη μνήμη τους και τα είχαν τα βιβλία, και να ξέρεις ότι από εκεί δεν ξέρουμε ακριβώς πόσες εκδόσεις είχε, μπορεί από 4 μέχρι 7, και τις έστειλε στις διάφορες πόλεις. Της Άισας το Κοράνι το έριξαν στη φωτιά γιατί είχε πάρα πολλά σημειώματα μέσα. Η Χάφσα της το έδωσαν πίσω και δεν ξέρω ποιος άλλος του έδωσαν πίσω το Κοράνι, αλλά αυτές τις δύο περιπτώσεις το ξέρω. Αν αυτό θεωρείται σύνοδος, okay. Ron is an auto name given to me in a game which I used to play, and I kept it as people knew me in this name, but I left playing the game. Ζει Κύριος ημών Ιησούς Χριστός. Ο Ιησούς Χριστός ζει, αλλά δεν είναι ο μόνος που τον πήρε πάνω ο Θεός. Okay? Είναι και ο Ηλίας, είναι και ο Ένοχ. Okay? Δεν είναι ο μόνος που δεν υπάρχουν κόκκαλα στη γη. Okay? Και ο Ιησούς Χριστός θα γυρίσει πίσω, εντολή του ένα αληθινού Θεού, Ηρακλή. Μην τα μπερδεύεις τα δύο, γιατί όταν μπερδεύεις τα δύο και βάζεις και το Άγιο Πνεύμα εκεί μέσα, αυτό λέγεται πολυθεϊσμός, δεν λέγεται μονοθεϊσμός. Assalamu alaikum, Asim. Hi from Iran, how are you? I hope you're okay. Hi Nabil. Καλησπέρα, Σταυρούλα μου, τι κάνεις? Ήθελα να σου μιλήσω, αλλά βλέπω ότι το TikTok, το Instagram και το WhatsApp δεν τα βλέπεις, δεν τα ελέγχεις. Δεν ξέρω πώς να σου στείλω μήνυμα. Πού είναι πιο καλύτερα να σου στείλω μήνυμα? Hi mom, mom 5D. Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά, Σταυρούλα μου, δόξα τω Θεώ. Εσύ πώς είσαι, πώς είναι ο Δημήτρης, πώς είναι η υπόλοιπη οικογένεια? Musandam, Peninsula of Oman in the south and Iran to the north. Να είσαι καλά και εσύ, Λορέντζο. Θεωρεί ότι το αρχικό κέντρο του πρώιμου Ισλάμ ίσως βρισκόταν στην Πέτρα και όχι στη Μέκκα. No. Έχεις ασχοληθεί με αυτή την άποψη? Όχι, δεν την έχω ακούσει άλλη φορά, αλλά σίγουρα αυτό δεν είναι. Τι θεωρείς, σοβαρή ιστορική υπόθεση ή όχι, και γιατί? Δεν είναι πως επειδή δεν το άκουσα δεν υπάρχει, δεν έγινε. Απλώς έχω διαβάσει την ιστορία από που άρχισε και δεν ήταν από την Ιορδανία καθόλου. Assalamu alaikum, Siraj. Με το Viber, okay. Θα σε ψάξω στο Viber, Σταυρούλα. Αυτή η Έλληνα στο TikTok είναι πάρα πολύ, είναι στείλε μου στο τηλέφωνο, είναι πάρα πολύ αισχρή, πάρα πολύ αισχρή. Νομίζω εδώ στο YouTube τους έχουμε σβήσει τους πιο πολλούς τους κακούς, αλλά με βρήκαν στο TikTok. Γεια σου Κλεοπάτρα, τι κάνεις? Μια στιγμή, ξέχασα τα κάστανα.
Καλησπέρα Pink Fairy, τι κάνεις? Τι σπουδάζεις Κλεοπάτρα? Να μην συμφωνώ εννοείς ότι δεν είναι αλήθεια? Γιατί αν είσαι μουσουλμάνος πρέπει να συμφωνείς με όλα που υπάρχουν στη θρησκεία. Δεν μπορείς να κάνεις αυτό θα το πιστέψω και αυτό όχι. Αν φτάσεις στο σημείο που είσαι μουσουλμάνος ή μουσουλμάνα, δεν τα έκανες αυτά από μικρή έρευνα ή καθόλου έρευνα, τα έκανες σοβαρή έρευνα. Και όλους αυτούς που ξέρω που έχουν γίνει μουσουλμάνοι από χριστιανισμό ή από άλλη θρησκεία, διάβασαν πάρα πολύ μέχρι που να έρθουν στο σημείο να γίνουν μουσουλμάνοι. Το να γίνεις μουσουλμάνος είναι μεγάλη επιλογή. Είναι μεγάλο να αλλάξεις την θρησκεία σου. Και αυτές τις μέρες που το Ισλάμ είναι κάτι που το κάνουν στις ειδήσεις ότι είναι το χειρότερο, είναι πιο δύσκολο ακόμα. Χαμός έγινε την Τρίτη Αθανασία μου. Μπήκα κλέφτες σπίτι μου η ώρα 1 το βράδυ. Τους έτρεξε ο γιος μου, το σώμα είναι χάλια. Αυτό μας έλειπε. Wow! Μέσα στην πόλη, εκεί στο, πώς το λένε, ξέχασα την πόλη που μένεις. Έμαθα ότι γίνονται πάρα πολλά τώρα τελευταία στην πόλη που μένεις. Ότι φέρνουν πάρα πολλά πράγματα μέσα από εκεί να οπλίσουν την Κύπρο. Τη Λεμεσό. Αλλά εσύ είπες ότι βλέπεις από το σπίτι σου το ακροτήρι, έτσι δεν είναι? Φοβάμαι ότι θα γίνει σίγουρα τρίτος παγκόσμιος πόλεμος και η Κύπρο θα είναι κατά μεσή. Θα μπλεχτεί ανάμεσα σε όλα αυτά. Νομίζω ότι τώρα το γενοκτονικό κράτος δίπλα σας και οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν πρόγραμμα να αρχίσουν στην Τουρκία. Τώρα πάρα πολλοί θα νομίζουν ότι εντάξει, καλό είναι αυτό, αλλά για την Ελλάδα δεν θα είναι καθόλου καλό αυτό. Έχουν έρθει πάρα πολλά μέσα στο ακροτήρι. Roberto, ciao! ¿Cómo está? Saluti, Roberto! Πρέπει να χαλαρώσω λίγο. Σε ποιο θέμα, Γιώργο? Με τον μουσουλμανισμό, γιατί επειδή εσείς είσαστε τόσο χαλαροί, πρέπει όλοι μας να είμαστε χαλαροί. Όταν εσύ λες τον εαυτό σου, Γιώργο, είμαι χριστιανός, τι εννοείς όταν λες είσαι χριστιανός, επειδή πηγαίνεις στην εκκλησία το Πάσχα και τα Χριστούγεννα? Πώς εσύ θεωρείς τον εαυτό σου χριστιανό? Πες το ότι θέλεις και προσελητισμό, πληροφορίες, εμένα δεν με νοιάζει. Η Ελλάδα πρέπει να σταματήσει να υποστηρίζει τους γενοκτόνους. Ναι, σωστά. Μπαίνε ετού. Κόλληψα να το πω στα Ιταλικά. Στο μπαίνε. Sono bravo. Καλησπέρα Στήλη, τι κάνεις? Εσύ είσαι καλός άνθρωπος. Αυτό σε κάνει χριστιανό. Sorry, δεν είναι αυτό που σε κάνει χριστιανό. Oh, in Canada. Ανασύμα το βλέπω από μακριά, μένω στην πόλη. Oh. Δίνω αγάπη και προσφέρω βοήθεια, δεν θέλω το κακό κανένας. Εντάξει, αλλά αν δεν πιστεύεις στον ένα αληθινό Θεό, αυτό είναι το κυριότερο. Πιστεύεις στον ένα αληθινό Θεό ή πιστεύεις στην τριάδα?
ότι ο Θεός είναι τρεις και όχι ένα. Καλώς σας βρήκα, λέει ο Στήλης. Δεν σε υποχρεώσε κανείς να γίνεις μουσουλμάνος και εγώ χριστιανός είμαι, αλλά δεν ειρωνεύομαι, φίλε. Ακριβώς, συζήτηση Γιώργο κάνουμε. Ναι, πώς θα ξέρεις εσύ τι λέει ο χριστιανισμός αν δεν έχεις διαβάσει την Αγία Γραφή και πώς ξέρεις εσύ τι λέει το Ισλάμ μέσα στο Κοράνι, έτσι λέγεται κανονικά, όχι Ισλαμισμός. Αν δεν έχεις διαβάσει και το Κοράνι και για να έχεις γνώμη για το ένα ή για το άλλο θα πρέπει να έχεις κάνει λίγο διάβασμα, Γιώργο, αλλιώς μη μιλάς. Ο μόνος αληθινός Θεός είναι ο Ιησούς Χριστός, που δεν το λέει πουθενά μες στην Αγία Γραφή. Μες στην Αγία Γραφή λέει ο Θεός είναι Θεός. Ο Θεός δεν μπορεί να είναι άνθρωπος 3 φορές. Ένας είναι ο Θεός, το λέει στην Αγία Γραφή 10 φορές. Δεν τα ακούς αυτά ή δεν έχεις δει Αγία Γραφή ποτέ, Κώστα? Όταν λέει ο Ιησούς Χριστός στο Ιωάννη 17:3, για να γνωρίσουν εσένα, τον ένα αληθινό Θεό και τον Ιησού Χριστό που εσύ έστειλες, τι σου λέει αυτό? Δεν είναι ξεκάθαρο αυτό? Έχεις δίκιο, Κώστα, αυτό πιστεύω κι εγώ. Ναι, αυτό λέγεται πολυθεϊσμός. Αθανασία, να σε κάνω μια ερώτηση. Αν είναι πολύ προσωπική, δεν χρειάζεται να απαντήσεις. Εντάξει, να το ρωτήσεις ωραία και δεν με πειράζει. Έχω μια ιδέα για τον Ισλαμισμό. Πάλι η θρησκεία δεν λέγεται Ισλαμισμός. Είσαι αγράμματος, αμαθείς, τα αυτιά δεν δουλεύουν. Δεν λέγεται έτσι, λέγεται Ισλάμ. Ο τρόπος ζωής, η θρησκεία λέγεται Ισλάμ. Η λέξη Ισλάμ θα πει αυτός που είναι υπάκουος στον ένα αληθινό Θεό. Ακούς, Γιώργο? Και ποια είναι η ιδέα σου για τον Ισλαμισμό? Για πες μας. Είμαι σίγουρη ότι η ιδέα σου είναι από τις ειδήσεις σου. Εσύ πιστεύεις σε κάτι που δεν το έχεις δει ποτέ και πώς είναι ο Θεός σου? Ναι. Και εσύ πιστεύεις, Κώστα, ότι έχεις μυαλό, αλλά το έχεις δει ποτέ? Δεν νομίζω. Οι γονείς είναι χριστιανοί και αν ναι, πώς το πήραν όταν διάλεξες να αλλάξεις τη θρησκεία? Οι γονείς μου δεν το ήξεραν ότι ότι άλλαξα θρησκεία. Πρώτα, εγώ στα 17 έφυγα από το χριστιανισμό, χωρίς να έχω γνωρίσει ποτέ μουσουλμάνο. Στα 22 εγώ βρήκα το Ισλάμ. Okay? Είχα ήδη φύγει από το χριστιανισμό για άλλους λόγους. Και βρήκα το Ισλάμ για τους λόγους που έφυγα από τον χριστιανισμό. Αυτό που δεν βρήκα στο χριστιανισμό, το βρήκα στο Ισλάμ. Ένας Θεός. Ακριβώς αυτό. Όχι το ένα και το ένα και το ένα. Όχι. Μόνο ένας Θεός. Αυτό μόνο. Και δεν στο λέω για να παραξηγηθείς. Και οι γονείς μου δεν είχα αλλάξει τίποτα. Δεν φορούσα μαντίλι και όλα αυτά. Ήμουν μουσουλμάνα. Δεν τα έκανα όλα. Προσπαθούσα εδώ και εκεί. Αλλά πίστευα στον ένα Θεό. Όταν παντρεύτηκα και έκανα το πρώτο μου παιδί, ήταν περίπου 2 χρονών. Εκεί αποφάσισα να βάλω μαντίλι. Και τότε το κατάλαβε ο πατέρας μου ότι ήμουν μουσουλμάνα. Αλλά μέχρι σε αυτό το επίπεδο είχαν περάσει 7 χρόνια που ήμουν μουσουλμάνα. Και είχαμε εντάξει σχέσεις. Και παρόλο που είπε, νόμιζα πως είχα μια καλή κόρη, είχε απομείνει μια καλή κόρη, έκανα λάθος, γιατί η αδερφή μου έγινε μουσουλμάνα πρώτα. Είδε ότι εγώ και αυτοί είμαστε καλοί με αυτούς. Προσπαθούσαμε να έχουμε καλές σχέσεις. Τους σεβόμαστε. Αυτό σου το λέει η θρησκεία. Τρίτος παγκόσμιος, λίγο υπερβολικό, υπάρχει περίπτωση γιατί συζητιέται να γίνει νατοϊκό στρατηγείο στα Αντάνα. Το Αντάνα είναι στην Τουρκία. Έχω ακούσει από experts λέξη ότι έχουν αρχίσει να στέλνουν υλικά στην Κύπρο. Να αγκαλιάσουν το Λεβάντες για να αρχίσει state building όταν τελειώσουμε το remnants του άξονα.
Europe, the Americas, and the whole world have been defiled because of your filthy religion. Leonard, I think you're so ignorant because you listen to your news and you've been brainwashed into thinking that we're actually the problem. And which countries are the ones that are attacking other countries right now? Isn't it the Western Christian countries? Am I wrong, Leonard? Haven't they been attacking for hundreds of years everyone they can think of because Europe and the West doesn't have anything else to offer except crusades, holy wars, what do you call it? The Catholic Inquisitions, the Christian Inquisitions, all the Inquisitions in Europe that they had, the First and Second World War, and all the bombing and invading that's been happening up until this minute is from the Western Christian countries, but it's the Muslims that are the problem because we're trying to get all the Christians out of our countries. Είμαι το Α και το Ω, είπε ο Χριστός. Sorry, Jason, δεν το είπε αυτό ο Ιησούς Χριστός. Αυτό είναι μέσα στο Αποκάλυψης. Το Αποκάλυψης είναι γραμμένο από τον Ιωάννη της Πάτμου και αν το έχεις διαβάσει προσεκτικά, ο Ιωάννης της Πάτμου βλέπει όραμα και μέσα στο όραμα είναι ο Ιησούς Χριστός και μέσα στο όραμα λέει ο Ιησούς Χριστός είμαι το Α και το Ω, η αρχή και το τέλος. Τώρα αν εσύ πεις κάτι τέτοιο, το είπες στην πραγματικότητα ή απλώς το είδες σε όραμα? Για πες μας. Όχι. Ο Χριστός, το Α και το Ω, κανένα από αυτές τις λέξεις δεν είναι ένα από τα ονόματα του Αλλάχ. Το όνομα του Αλλάχ είναι Αλλάχ. Αλλάχ θα πει ο ένας αληθινός Θεός, ο ένας μοναδικός Θεός. Στην αραμαϊκή μητρική γλώσσα του Ιησού Χριστού, η λέξη για τον ένα αληθινό Θεό είναι Αλλάχα. Έτσι την έλεγε ο Ιησούς Χριστός. Okay? So, τα ονόματα, τα 99 ονόματα που είναι περιγραφικά για τον ένα αληθινό Θεό, είναι περιγραφικά ονόματα, δεν είναι το όνομά του. Το όνομά του είναι Αλλάχ. I'm good. How are you? I wish I could understand Greek. Sorry. The Prophet Muhammad used to... Okay, so Leonard is going because he's an idiot. Αθανασία, από Δευτέρα καλά θα ήταν να συζητήσουμε για τα θαύματα στο Κοράνι. Οκ. Ωραία ιδέα. Ναι, στην Τουρκία κάτι γίνεται τώρα. Και ελπίζω όλοι να είναι καλά εκεί πέρα, γιατί εμείς είμαστε εδώ πέρα, στον Καναδά, δίπλα στην Αμερική. Οι βόμβες θα πέφτουν εκεί. Ελπίζω όχι όμως. Ευχαριστώ, Στυλή. Ο Τραμπ έχει ξεκινήσει να κάνει σειρή για τουριστικά θέρετρα στην λωρίδα της Γάζας. Ναι, και αυτός που έχει παντρευτεί η κόρη του. Έχουν και εδώ στο Τορόντο και στο Λονδίνο και στο Παρίσι και στη Νέα Υόρκη. Έχουν κάνει συνέδρια οι σιωνιστές και πουλάνε οικόπεδα που έχουν κλέψει από τη Γάζα. There you go. Hiroshima and Nagasaki, the only country in the world who ever threw the atomic bomb, is the United States of America, the one that doesn't allow anybody else to have nuclear capabilities. Έχετε εσείς ως μουσουλμάνοι το μυστήριο της εξομολόγησης? Όχι. Αν κάνεις κάτι λάθος και το αισθάνεσαι ότι έκανες κάτι λάθος, έχεις τη συζήτηση με τον ένα αληθινό Θεό, του ζητάς συγγνώμη και έχεις την προϋπόθεση, έχεις αποφασίσει ότι δεν θα το ξανακάνεις ξανά και σίγουρα ο Θεός θα σε συγχωρέσει. Έτσι μας λέει ο Θεός. Αν έχεις ζητήσει συγγνώμη από Αυτόν και ξέρει ακριβώς πώς αισθάνεσαι εδώ μέσα, θα σε συγχωρέσει. Αν το λες για τα μάτια, ο Θεός τα ξέρει όλα. Δεν χρειάζεται να έχεις, πώς το λέτε, μεσίτες, το λέτε ανάμεσα σε εσάς και στον Θεό. Μπορείς απλά να το μιλήσεις. Έτσι το έκανε η Εκκλησία, για να έχει τις δυνάμεις και την εξουσία, όχι επειδή χρειάζεται. Ο Ιησούς Χριστός απλώς έβαζε το κεφάλι του κάτω στο πάτωμα, όπως και ο Αβραάμ, ο Μωυσής, και έκαναν προσευχή στον ένα αληθινό Θεό.
δεν χρειαζόταν μεσίτης. Ελπίζω να γεμίσει σύντομα πόλεμος, τι θα πει αυτό. Οι φίλοι σου οι Οθωμανοί που δεν υπάρχουν πια, που ήταν μουσουλμάνοι, κάνανε γενοκτονίες, κατέστρεψαν τόσους λαούς και εσύ λες ότι οι μουσουλμάνοι δεν κάνανε πόλεμος. Δεν είπα αυτό. Τα αυτιά σου, Κώστα, δεν δουλεύουν καθόλου. Είπα ότι εκατοντάδες χρόνια οι δυτικές χριστιανικές χώρες είναι που κάνουν την πιο πολλή επίθεση και υπάρχει ολόκληρη έρευνα που δείχνει ότι τις έχουν χωρίσει σε ομάδες. Χριστιανοί, βουδιστές, μουσουλμάνοι, Ινδουιστές, οι θρησκείες της Ινδίας, οι θρησκείες της Κίνας, οι θρησκείες των Ιθαγενών και είναι 7 ομάδες εκεί μέσα. Και ξέρεις ποιος είναι πρώτος κάθε μέρα όλη μέρα στο πόσα άτομα έχει σκοτώσει από το 0 μέχρι το 2008. Οι χριστιανοί, όλες οι ομάδες των χριστιανών έχουν σκοτώσει 236 εκατομμύρια άτομα μέχρι τώρα, όχι μέχρι τώρα, μέχρι το 2008. Και μέχρι τώρα ακόμα οι δυτικές χριστιανικές χώρες ακόμα βομβαρδίζουν και κάνουν επίθεση σε όλο τον κόσμο, okay? Number 1 είναι οι χριστιανοί, number 2 είναι οι άθεοι, οι ομάδες οι άθεοι, οι άθεες ομάδες. Και είναι δεύτερη, αλλά μεγάλη διαφορά από το πρώτο μέχρι το δεύτερο. Είναι 100 εκατομμύρια διαφορά. 117 περίπου εκατομμύρια έχουν σκοτώσει οι άθεες ομάδες. Τρίτη είναι οι βουδιστές. Τέταρτη είναι οι κινέζικες ομάδες. 5 είναι οι Ιθαγενείς. Και έκτη είναι οι μουσουλμάνοι με 37 εκατομμύρια άτομα που έχουν σκοτώσει. Τώρα βέβαια αυτό δεν είναι καλό list, καλή έρευνα να έχεις το όνομά σου σε αυτό, να είναι η ομάδα σου σε αυτό το list. Αλλά δεν υπάρχει διαγωνισμός με τους χριστιανούς, Κώστα, okay? Όταν ζεις σε ένα σπίτι που είναι χτισμένο από γελί, δεν θα πρέπει να μιλάς, θα πρέπει να κάνεις έρευνα στην εποχή της πληροφορίας. Με το σκάνδαλο Epstein απορώ πως ακόμα υπάρχει κυβέρνηση. Ναι, δεν υπάρχει σεβασμός, αλλά αυτοί οι άνθρωποι που τα κάνουν αυτά δεν τους νοιάζει. Τα ονόματα υπάρχουν, ακόμα και η Oprah Winfrey είναι σε αυτό το list. Γιατί για τα μάτια αυτοί κάνουν καλά, δίνουν λεφτά για ελεημοσύνη και από πίσω με κλειστές τις πόρτες κάνουν αυτά στα παιδάκια. Και μετά λένε κοιτάξτε εκεί πέρα, μην βλέπετε εδώ, κοιτάξτε εκεί πέρα. Αυτή ήταν καλή ιδέα που είπες, Ace, και θα το προετοιμάσω για Δευτέρα. I'm also Muslim and I would like to give you a small piece of advice. Cover your wrist, my sister. Okay. I am covered, but my sleeves keep going up. And I understand what you're saying, but I assure you I have men in my life who can tell me that the thing is that that's the problem, brother. I'm trying not to be offended because it's good advice. However, as a brother, if you're a brother, the person you have responsibility for is not for women you see on social media. It's for your mother, your daughter, your sister, and your wife. That's your responsibility. My husband and my son are responsible to advise me in that. Okay, so thanks for the advice, but next time, give it to somebody who you are responsible for. Δεν νομίζω να έχει γίνει τίποτα στην Τουρκία, αλλά ετοιμάζουν κάτι σίγουρα. Η Ελλάδα έχει σίγουρα υπογράψει κάτι συνθήκες με την Αμερική. Έχει σίγουρα υπογράψει κάτι συνθήκες με το γενοκτονικό κράτος δίπλα σας. Και σίγουρα οι πολιτικοί του γενοκτονικού κράτους έχουν πει ότι η Τουρκία είναι ο εχθρός μας. Και αυτοί οι Έλληνες που θέλουν να κάνουν ιερό πόλεμο για την Τουρκία, δεν το σκέφτονται δεύτερη φορά ότι και να γίνει ο πόλεμος και να χαλάσουν μεγάλο ποσοστό της Τουρκίας,
το πιο πολύ ποσοστό θα χάσει η Ελλάδα. Τους ανθρώπους της, τους νεαρούς της θα τους χάσει η Ελλάδα. Και δεν θα χάσει μόνο αυτό, θα χάσει και στο ένα πλαίσιο που κάνει τα λεφτά, και αυτό είναι ο τουρισμός. Σαλάμ, Σπύρο. Κρίμα τότε που δεν το έχετε αυτό το μυστήριο. Είναι ο θεμέλιος λίθος για την πνευματική μας ανύψωση. Αυτό είναι δική σου άποψη, Παν Χριστό, αλλά η Εκκλησία τα εφεύρεσε όλα αυτά. Ο Ιησούς Χριστός δεν δίδαξε για εξομολόγηση, που το λέει μέσα στην Αγία Γραφή. Το πρόβλημα είναι ότι όλα αυτά που σκεφτόσαστε, που νομίζετε υπάρχουν μέσα στην Αγία Γραφή, δεν υπάρχουν. Τα λέει η Εκκλησία και δεν σας λέει να διαβάσετε την Αγία Γραφή για ένα λόγο. Γιατί αν διαβάσετε την Αγία Γραφή θα δείτε ότι αυτά που σας λέει για την τριάδα, για την εξομολόγηση, για πώς θα κάνετε τις τελετές σας, όλα αυτά, τις εκκλησίες, τις εικόνες, τους σταυρούς και όλα αυτά, αυτά τα εφεύρεσε η Εκκλησία, αλλά αυτά δεν τα δίδαξε ο Ιησούς Χριστός μας ευλογίες επάνω του. Έχασα πάλι. Είμαι ο πρώτος και ο έσχατος. Εγώ είμαι ο ζωντανός, ήμουν νεκρός και να είμαι ζωντανός στους αιώνας των αιώνων. Αποκάλυψη. Ο Ιησούς είπε ότι πέθανε και ο Θεός δεν πεθαίνει. Η Αποκάλυψη είναι γραμμένη από τον Ιωάννη της Πάτμου. Αυτά τα λόγια δεν τα είπε ο Ιησούς Χριστός. Τα είδε σε όραμα ο Ιωάννης της Πάτμου. Can you tell me what you said about Palestine and Gaza in English? Yeah. That there are events in New York, Toronto, London, and Paris that I've heard of, where they have sales and they're selling parcels of land in Gaza and in West Bank that they've stolen from Muslims or Palestinians, and they're auctioning it off or selling it off the parcels of land. Έφαγες μούτσα, από ποιον? I sleep well at night knowing nuclear weapons is not in the hands of Islamists. Oh, I wish you could sleep well at night knowing you had some kind of knowledge, but you don't. It's the ignorance that's helping you sleep at night, who you know. Αν ο ναός του Σολομών θα ξαναχτιζόταν αύριο, τι σημασία θα είχε για τις αβραμικές θρησκείες? Δεν μπορούν να χτίσουν τον ναό, εκτός να γκρεμίσουν πρώτα την περιοχή που λέγεται Al-Aqsa Compound. Και αυτό το έχουν στο πρόγραμμα να το χαλάσουν. Οι Μουσουλμάνοι είναι που τους έφεραν πίσω τους Εβραίους στην περιοχή. Οι Ρωμαίοι τους είχαν εξοντώσει για 500 χρόνια και έτσι το ξεπληρώνουν να γκρεμίσουν τα τζαμιά εκεί πάνω, να ξανακλέψουν και άλλη γη. Δεν θα ήταν καλό καθόλου αν γκρεμιστεί αυτή η περιοχή για να χτίσουν τον ναό. Επίσης, παλιά ήμουν σκεπτικός απέναντι στο λαό του Ισραήλ, αλλά όταν συνειδητοποίησα ότι όλοι οι πολίτες είναι οπλισμένοι, ναι, και στρατευμένοι και θεωρούν τους Παλαιστίνιους ζώα. Δεν θεωρούν μόνο τους Παλαιστίνιους ζώα, θεωρούν όλους αυτούς που δεν είναι Εβραίοι. Και δεν είναι μόνο αυτό το πρόβλημα, η μεγάλη ποσότητα των Εβραίων που είναι εκεί πέρα είναι άθεοι και δεν πιστεύουν μόνο ότι είναι άθεοι, πιστεύουν και ότι ο Θεός τους υποσχέθηκε πριν από 3.000 χρόνια αυτή την περιοχή. Δεν το πιστεύουν και πιστεύουν ότι τους το έδωσε αυτό. Okay? Και τις καλογριές και τους παπάδες στα Ιεροσόλυμα τους φτύνουν. Τον περασμένο μήνα δεν είδες κάποιον που έσπρωξε μια καλογριά, έπεσε κάτω, σκοτώθηκε εδώ πέρα με το κεφάλι της και μετά την ξαναπλησίασε και άρχισε να την κλωτσάει. Και κάποιος μπήκε ανάμεσα
και το σταμάτησε αυτό, αλλά θα την έκανε, θα τη σκότωνε μάλλον. Αυτοί νομίζουν ότι όλοι αυτοί που δεν είναι Εβραίοι, παρόλο που οι πιο πολλοί τους είναι άθεοι, είμαστε ζώα, ότι φαινόμαστε σαν άνθρωποι, αλλά από μέσα είμαστε ζώα. Γι' αυτό δεν αισθάνονται άσχημα όταν σκοτώνουν παιδάκια και γυναίκες και άνθρωποι που δεν έχουν όπλα. Ναι, και εμένα. Είναι και το άλλο είναι που τα βλέπουμε αυτά κάθε μέρα όλη μέρα και φοβάμαι να τα συνηθίσω να τα βλέπω. Αυτό είναι πάρα πολύ κακό, να συνηθίσεις να βλέπεις τέτοια πράγματα και να μην σου φαίνεται και τόσο, δηλαδή σου έχουν χαλάσει και το ίδιο σου, το δικό σου το από μέσα. Why is it then that even according to the Quran Jesus is in heaven? Because God took him up so that people will not grab him, strip him, and put him on the cross. Doesn't it make sense to you? He didn't get killed. You guys believe that he got killed. We believe that God does actually love Jesus. He didn't have any sins. Why would he kill somebody who had no sins for the sake of two people who may or may not have had two forbidden bites of fruit? Plus, if only Allah can give life, why did Jesus then give life to a bird? Also, why did other prophets do any other miracles? Jesus himself says that I of my own can do nothing. Not even the words are my own. They're all from the one that sent me. That's in John 5:30, Jason. Do you read the Bible? Like, you need to read the Bible to connect the dots. And anything that's in the Bible that leads you to polytheism, to think that there is a Trinity, then you need to put it on the side, because all over the Bible it says there's only one God. And in 3 spots it says that God cannot be man. Not that he cannot be man if he wants to, but it's beneath him. It's beneath his majesty to be a man. Why would he need to be a man? Did the guy who invented the mouse need to be a mouse in order to understand what a mouse is? Or the guy who built this table, does he need to be a table in order to feel what a table feels like? Are you being serious? Είμαστε τώρα 43 λεπτά. We're in 43 minutes. And if you haven't subscribed, if you haven't clicked all the buttons and continue to click them, which on TikTok for less than an hour, I had like 5,000 or 6,000 clicks, then you need to do it. Όταν θα μιλάτε για δίθεν γενοκτονία, να πλένετε το στόμα σας με Aqua Fresh για Τουρκία. Δεν καταλαβαίνω. Φοβάστε τους μουσουλμάνους Ισλαμιστές, στους οποίους είναι εμπλεγμένοι η Mossad και η CIA, ενώ υποστηρίζεται την κεφαλή τους. Μπράβο. What? Ναι. Δεν είμαι σίγουρη τι λες αυτή την φράση, Κλείο, αλλά στην Αμερική είχαν κάτι συνέδρια που μέσα εκεί ομολόγησαν οι Αμερικανοί, λέγονται in Greek. Μια στιγμή. Συνεδρίαση του Κογκρέσου στην Αμερική, νομοθετική συνεδρίαση, που εκεί πέρα μέσα ομολόγησαν ότι το Hamas, το H-Group, το Al-Qaeda, το ISIS, προπάνω το ISIS, όλα αυτά και το Boko Haram είναι όλα από αυτούς και το γενοκτονικό κράτος. Και φυσικά όλες οι δυτικές χώρες και χώρες που είναι μέσα στο ΝΑΤΟ, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί η Ευρώπη βασικά δεν έχει τίποτα άλλο να προσφέρει, και δεν το λέω για προσβολή, είναι αλήθεια. Το number one προϊόν που προσφέρει η Ευρώπη είναι όπλα και πόλεμο, που κάνουν οι ελίτ αυτοί πάρα πολλά λεφτά. Και για να κάνουν τα υλικά για τα όπλα πρέπει να τα κλέβουν πιο πολύ από την Αφρική. Και στην Αφρική υπάρχουν πάρα πολλές βάσεις της Αμερικής και του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όλοι αυτοί είναι εκεί μέσα.
Γιατί το Σουδάν έχει τώρα πείνα και γενοκτονία? Γιατί το Κόγκο έχει πείνα και γενοκτονία? Γιατί η Αμερική χρειάζεται να έχει τη μεγαλύτερη βάση στα drone σε όλο τον κόσμο, την έχει στην Αφρική? Γιατί η Αμερική έχει πάνω από 800 στρατιωτικές βάσεις σε όλο τον κόσμο? Μερικά από τα embassy, πώς θα λένε στα ελληνικά τα embassy στα ελληνικά, λέγεται πρεσβεία. Γιατί πολλές από τις πρεσβείες της Αμερικής είναι σαν στρατιωτικά βάσεις, στρατιωτικές βάσεις, οπλισμένες στρατιωτικές βάσεις. Γιατί αυτές δεν τις μετράνε με τα 800 και η Αμερική είναι που τα κάνει όλα με το γενοκτονικό κράτος και οι άλλες οι χώρες ακολουθούν από πίσω. Η Ιταλία γιατί είναι στο Σουδάν? Γιατί το γενοκτονικό κράτος δίπλα σας πουλάει τα πιο πολλά διαμάντια στον κόσμο και δεν επεξεργάζει διαμάντια σε αυτό το μέρος? Τα κλέβει από την Αφρική. Γιατί οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αραβίας πουλάνε το πιο πολύ χρυσό και δεν έχουν χρυσό στον τόπο τους? Γιατί το κλέβουν από το Σουδάν? Γιατί η Γαλλία έχει 500 τόνους χρυσάφι μέσα στις τράπεζες του, που δεν έχει ούτε ένα μέρος να επεξεργάζει το χρυσό? Το κλέβει από την Αφρική. Όλα αυτά γίνονται κάθε μέρα, όλη μέρα. Και οι πιο πολλές οι χώρες που τα κάνουν είναι δυτικές, χριστιανικές χώρες. Όσοι κάνουν βρώμικους πολέμους είναι άθεοι και χειρότερα σατανικά σχέδια. Ναι, 100% στήλη. Αλλά ταυτόχρονα λένε τον εαυτό τους σατανιστές, λένε τον εαυτό τους χριστιανοί, λένε τον εαυτό τους, πώς το λένε στα ελληνικά, δεν θυμάμαι, secular. Λένε τον εαυτό τους κοσμικοί. Okay, κοσμική, γιατί το να είσαι κοσμικός και το να είσαι χριστιανός δεν είναι τόσο κακό. Δεν μπορείς όμως να λες τον εαυτό σου σατανιστή, γιατί σε αυτό θα σε δουν αλλιώς. Ναι, Τουρκία, στην Κύπρο, Ιράκ, στο Κουβέιτ, όλες τις χριστιανικές χώρες. Τώρα, τι εννοείς με αυτό? Δεν ξέρω τι εννοείς. Το Κουβέιτ έχει κάνει επίθεση σε καμία χώρα? Το Ιράκ έχει κάνει επίθεση σε καμία χώρα? Σε ποιο μέρος οι μουσουλμάνικες χώρες έχουν κάνει επίθεση? Η Τουρκία δεν είναι μουσουλμάνικη χώρα, είναι κοσμική χώρα. Είναι 100 χρόνια κοσμική χώρα. Απλώς υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι εκεί μέσα που λένε τον εαυτό τους μουσουλμάνοι. Τώρα αυτοί που είναι στην Ελλάδα και λένε τον εαυτό τους χριστιανοί, είναι πράγματι χριστιανοί? Όταν κάνουν κάτι κακό, είναι και χριστιανοί? Of course, there's too much drama and not enough information, and that's how they like it. And if you don't make an effort to read more and observe things, then you're just going to be in the dark. Or maybe if you don't care, you're just going to keep going forward. Ελπίζω να μην τους βάζεις στον υπολογισμό σου. Δεν κατάλαβα τι εννοείς με αυτό, Στήλη. Εγώ είμαι μεγάλη στην ηλικία και τα ξεχνάω τα πολλά. Δεν ξέρω γιατί θυμάμαι άλλες πληροφορίες και άλλες τις ξεχνάω, αλλά δεν θυμάμαι γιατί λέγαμε πριν. Θα πρέπει να πεις ολόκληρη τη φράση. Always pray to God before doing the miracles. He always said that he himself, he can't do anything. Exactly what Pink Fairy said. Yes, Ioanni. Yeah, they're killing babies using people as human shields. I go to Itachi's stream and to Cora's stream because they're both pretty smart. I respect in your religion, but you must get your facts right. Right, okay, exactly. Tell me, Jason, where did I get my facts wrong? I make mistakes every day, all day. Okay, I'm a human being. We all make mistakes. God doesn't expect us to be perfect. He just wants us to try our best every day to be better than the last. So where exactly did I make the mistake? Γιατί ο τρόπος που χειροζούν κάποιες χώρες τους πολέμους, χειροζούν τους πολέμους δεν έχει να κάνει με το χριστιανισμό? Ναι, το ξέρω, Στήλη,
Αλλά όταν λένε ότι είναι χριστιανικές χώρες, θα πρέπει να το πιστέψουμε. Γιατί να μην το πιστέψουμε? Οι μουσουλμάνικες χώρες λένε ότι είναι μουσουλμάνικες χώρες και όταν κάποιος μουσουλμάνος δήθεν πάει και κάνει κάτι κακό, λέμε να, όλη η θρησκεία φταίει, να, όλοι οι μουσουλμάνοι φταίνε. Να διώξετε όλους τους μουσουλμάνους από την Ευρώπη, που δεν θα γίνει αυτό, γιατί το Ισλάμ υπάρχει στην Ευρώπη από τον 7ο αιώνα. Good luck. Αφού πήδηξε. Okay. Okay. Δεν ξέρω πού ακριβώς αφήσαμε. Οι Σταυροφόροι και οι Οθωμανοί ήταν πολέμοι λόγω θρησκείας. Ναι, αλλά ήταν από άντρες. Οι άντρες τα κάνουν αυτά, βασικά. Οι άντρες κάνουν τους πολέμους, τους βιασμούς, τους σκοτωμούς. Όλα αυτά τα κάνουν οι άντρες. Οι κακοί άντρες, αλλά οι άντρες. Okay, τώρα πρέπει να βρω. Thanks, Bitwinka, for talking to Itachi. She's probably very busy. She's gotten a big channel now. Oh my gosh. Αυτή τη στιγμή που υπάρχουν γλυκά συμφέροντα, πετρέλαιο, άπλα και τα λοιπά, δεν έχει να κάνει με τον χριστιανισμό. Σίγουρα. Στο το λέω και στο ξαναλέω, Στήλη, αυτή δεν είναι η δικιά μου η άποψη. Έτσι λένε τον εαυτό τους. Γιατί να μην τους πιστέψουμε? Μάλλον πλάνεστε, οι πνευματικοί μας πατέρες μας προτρέχουν. Ποιοι είναι οι πνευματικοί σας πατέρες? Η Αγία Γραφή δεν έχει μέσα αυτά που νομίζεις. Μάλλον όλα τα ερμηνεύετε με το δικό σας τρόπο. Η γνώμη σας, αν ξέρεις κάτι αποδείξεις, να μου πεις πού το λέω το λάθος, πες μου. Αλλά δεν μπορείς να λες λόγια χωρίς αποδείξεις. Παν Χριστός. Surah 349 says that he shaped it and that the life came from Allah. He didn't give it life, God gave it life, and all the prophets and messengers from Allah had powers. Didn't Moses split the water, the Red Sea? Did he do it on his own, or did he do that with the power of God? Did Abraham defeat the fire? Nothing happened to him in the fire. Did he do that on his own, or did he get it from God? If Jesus walked on water and he healed the sick and he gave life to the bird, did he do it on his own when he says, I of my own can do nothing? Or did he get that power from the one true God and Jesus Christ whom he has sent? John 17:3. Drinking blood is not in the Bible, and it's not from Jesus either. It's paganistic. Από τη στιγμή που υπάρχουν γλυκά συμφέροντα, πετρέλαιο, ναι. Έλα ρε, δεν αντέχει η καρδιά μου σκοτωμούς, ναι. Ενομαλία στους πνευματικούς πατέρες βαράει κόκκινο. Ποιοι πίνουν αίμα? Οι παγανιστές. He is his associate then? I don't know what he's talking about. Γεια σου Χρήστα, σου είπα γεια σου. Δεν σε πρόσεξα πότε μπήκες, μάλλον. Βαγγέλη του Μαθαίου 23:19. Είμαι από τη Μυτιλήνη Λέσβο και έχω γεννηθεί στον Καναδά, Άννα. A prophet and a messenger, Allah made his life in two phases. First phase of his life and mission was as a prophet to Israelites, and second mission is him coming back and establishing a kingdom. Correct. Και εγώ έχω μεταλάβει. The kingdom that was prophesied to him, the throne of David, he will come back to sit on the throne, live for 40 years and die.
Ναι. Όταν κάποιος δεν πιστεύει σε αυτά που λέει η Εκκλησία, στείλει τα λέμε μυστήρια του χριστιανισμού. Και ο μυστικός δείπνος, ο πρώτος που έγραψε για τον μυστικό δείπνο, ήταν ο Παύλος, το ξέρεις αυτό, Στήλη. Ο Παύλος που δεν γνώρισε ποτέ τον Ιησού Χριστό, που δίδασκε εντελώς το αντίθετο από τον Ιησού Χριστό. Πού το ήξερε όταν ήρθε 1 με 3 χρόνια μετά Χριστού και δεν ήρθε ακριβώς στην περιοχή που ήταν ο Ιησούς Χριστός. Πού ήξερε τι ήταν και τι έγινε μέσα στον μυστήριο δείπνο. Για πες μας, γιατί λέει εγώ δεν με δίδαξε κανένας άνθρωπος και ούτε είδα τον Ιησού Χριστό. Δεν με δίδαξε ο Ιησούς Χριστός με τα μάτια. Τον είδε σε όραμα. Jason, Muhammad isn't going to come back, and neither any of the other prophets or messengers that God sent. The only one that's coming back is Jesus, because that's always been his mission. Just like Jesus is not the only one who doesn't have a burial site where his bones are in the ground. Elias doesn't have it. Enoch doesn't have it. He's not the only one without one of the parents. Adam and Eve don't have either one. Melchizedek doesn't have a mother or a father or a genealogy. He's not the only begotten son. He's not named as the only begotten son. He's not the only son named in the Bible. Everyone is a son in the Bible. He has sons by the tons in the Bible. Even the angels are called his sons. So you should read the whole Bible, Jason, instead of just going around and picking and choosing things from Google. Το λόγιο που είπε ο Χριστός στον μυστικό δείπνο, δεν ξέρουμε τι λόγια είπε στήλη ο Ιησούς Χριστός, γιατί ποιος ήταν εκεί, ποιος είπε για τον μυστικό δείπνο την πρώτη φορά, ο Παύλος που δεν ήταν εκεί. Γιατί εσύ εμπιστεύεσαι τον Παύλο που λέει ότι ο Ιησούς Χριστός είναι καταραμένος, τον είπε καταραμένο. Και όποιος κρεμιέται σε ξύλο είναι καταραμένος και πήρε την κατάρα από εμάς και τώρα είναι καταραμένος. Γιατί εσύ πιστεύεις κάποιον που λέει κάτι κακό για τον Ιησού Χριστό και δεν λες, αυτός δεν πρέπει να τον εμπιστεύομαι. Hi dominant man, I'm doing good, how are you? So why say peace be upon him if he is in heaven? Peace and blessings be upon him. There's nothing wrong in saying peace and blessings be upon him. I don't see why there's anything wrong with that. Αδελφοί, θα ήταν ενδιαφέρον τι λέει το Κοράνι για τον Υιό του Θεού, τον Ιησού Χριστό. Εμείς δεν σκεφτόμαστε τον Θεό ως πατέρα έτσι που τον σκεφτόσαστε εσείς. Για εμάς η λέξη αυτή θα πει δημιουργός, την σκεφτόμαστε ως δημιουργός. Εσείς τα έχετε μπερδεμένα γιατί δεν έχετε δει τι είναι το νόημα για τον Πατέρα, τον Θεό και τον Υιό στην εβραϊκή γλώσσα. Όχι αυτή που έχει τώρα το γενοκτονικό κράτος, δεν είναι αυτή η γλώσσα. Αυτή είναι καινούρια το 1800 κάτι. Η γλώσσα που είχαν οι Εβραίοι τότε στην εποχή του Ιησού Χριστού μας. Ευλογίες επάνω του, αν δεν σε πειράζει. Ευλογίες και ειρήνη επάνω του, Jason, αν δεν σε πειράζει. So, εκείνη την εποχή, τα Εβραίικα που μιλούσαν ήταν μόνο μέσα στο ναό. Τα έλεγαν μόνο για θρησκευτικούς λόγους. Τα διάβαζαν μόνο για θρησκευτικούς λόγους. Και ο Ιησούς Χριστός σίγουρα ήξερε Εβραίικα γιατί δίδασκε στο ναό. Ήταν Εβραίος. Και ήξερε σίγουρα Αραμαϊκά γιατί αυτή ήταν η μητρική του γλώσσα. Αλλά δεν ξέρουμε αν μιλούσε σίγουρα ελληνικά ή όχι. Υπάρχει υπόθεση εδώ και εκεί μέσα στην Αγία Γραφή που λέει εδώ και εκεί ότι μιλούσε, απάντησε σε κάποιον στα ελληνικά δήθεν. Αλλά πόσα ελληνικά ήξερε δεν το ξέρουμε. Και πάλι, όλοι μας είμαστε δημιουργήματα του ένα αληθινού Θεού. Οι απεσταλμένοι αγγελιοφόροι και προφήτες που έχει στείλει ο Θεός σίγουρα είναι πάνω από την ανθρωπότητα, είναι καλύτεροι από όλοι μας
Γιατί είναι άνθρωποι που πρέπει να μας δείχνουν το καλύτερο παράδειγμα πώς να ζήσουμε τις οδηγίες χρήσης, πώς να λειτουργήσουμε αυτό εδώ, πώς να κάνουμε καλές αποφάσεις και πώς να αποφεύγουμε κακές αποφάσεις. Έστειλε αυτούς και έστειλε τις οδηγίες χρήσης για να ξέρουμε, αλλά τα πιο πολλά αυτά έχουν αλλοιωθεί. Οι χριστιανοί μελετητές το λένε αυτό, δεν το λέω εγώ από μόνη μου, ούτε το έβγαλα από το Κοράνι, το έβγαλα από το Κοράνι, αλλά το λένε και οι δικοί σας μελετητές. Hi Kudrat from Brunei, nice to meet you. Είναι ανθρωποθυσία. Μπορεί να είναι συμβολική, είναι πάντως ανθρωποθυσία. Cause reason peace to all the prophets irrespective if the prophet is dead or alive as a respect. Exactly. Peace and blessings on all the prophets that have come before. Sorry φίλε Σπύρο, αλλά εκεί δεν τα βρίσκουμε. Λέει τόσα στην βίβλο που δεν τα πιστεύεις, αλλά δεν θα σε πιέσω, έχεις την γνώμη σου. Ναι Στήλη, αλλά σου συνιστώ να διαβάσεις και τους μελετητές. Τώρα κάποιος εχθές μου λέει, αυτοί οι μελετητές οι πιο πολλοί είναι προτεστανοί. Τι σημασία έχει αν κάποιος λέει τον εαυτό του είμαι χριστιανός προτεστανός, αλλά είναι μελετητής της χριστιανικής θεολογίας. Γιατί το έκανα λίγο έρευνα, όλοι αυτοί οι μελετητές του χριστιανισμού κάνουν μελέτη για όλη την θρησκεία. Δεν είναι ότι θα κάνουν μελέτη για τον καθολισμό, Catholics, ή για τους Ορθόδοξους, ή για τους Pentecost, ή για τους Προτεστανούς. Ένας μελετητής που είναι μελετητής του χριστιανισμού θα κάνει μελέτη όλα αυτά. Oh, you're a queen from Kurdistan. Okay. Γεια σου. Νάσια, εσύ είσαι? Εχθές έλεγα για σένα και την περασμένη εβδομάδα έλεγα για σένα. Εσύ είσαι η Νάσια? Αθανασία δεν ήταν απλά ένα φρούτο, δεν ξέραμε και αν υπήρξε φρουτονό. Λεγόταν το δέντρο της, δεν θυμάμαι το δέντρο. Δεν ξέρουμε αν ήταν φρούτο, αλλά και να ήταν κάτι λαθάκι που έκαναν, που το πλησίασαν το δέντρο της γνώσης, κάτι τέτοιο. Ναι, το δέντρο της γνώσης νομίζω. Ο Θεός που είναι ο πιο συγχωρητικός, δεν θα μας κρατάει κακία αιώνια, να μας πετάξει εδώ στη γη κάτω, να πλανευόμαστε, να βασανιζόμαστε και να είναι και ο πιο συγχωρητικός. Όταν έκαναν το λαθάκι, που εμείς πιστεύουμε ήταν ένα μικρό λαθάκι, ζήτησαν συγγνώμη από τον Θεό και τους συγχώρεσε και ήταν πάντα πρόγραμμα να μας στείλει εδώ πέρα και εμείς θέλαμε να μας στείλει εδώ πέρα για να αποδείξουμε στον Θεό ότι εμείς την πίστη που έχει σε εμάς, ότι είμαστε το καλύτερο δημιούργημά Του, πάνω από τους αγγέλους και τους σατανάδες, γιατί όχι όλοι οι σατανάδες είναι κακοί, υπάρχουν και καλοί σατανάδες που πιστεύουν και είναι υπάκουοι στον ένα αληθινό Θεό, ότι είμαστε το καλύτερο δημιούργημά Του. Και αυτό πείραξε τον σατανά και προσπαθεί να μας πλανεύσει τόσα χρόνια. Και στο τέλος θα δούμε τι έγινε. Είμαστε τώρα στη 1 ώρα και 5 λεπτά. Και όποιος δεν έχει κάνει subscribe να το κάνει τώρα. Dominant man, I'm from Canada, but I'm Greek ethnically from both my parents. What happened to Adam and Eve? They came to earth, God sent them down to earth to prove to God that we are worthy of the level of respect that He's given us above the other creations. Για μένα ό,τι λέει στο Ευαγγέλιο είναι έγκυρο, για σένα το Κοράνι no hard feelings. Συζήτηση κάνουμε. Εντάξει Στήλη, αλλά δεν ξέρω γιατί επιμένεις να μην κάνεις παραπάνω έρευνα. Αφού υπάρχει πρόβλημα, σου το λέω, guaranteed,
ότι οι μουσουλμάνοι, όχι όλοι, αυτοί που είναι οι υπάκουοι, αυτοί που είναι οι πιστοί μουσουλμάνοι και διαβάζουν το Κοράνι και κάνουν τις προσευχές τους, έχουν κάνει την έρευνα, διαβάζουν και ξέρουν τι υπάρχει και τι δεν υπάρχει σε όλες τις θρησκείες. Έχουν κάνει έρευνα. Δεν είναι κακό να κάνεις έρευνα στήλη να μάθεις αν αυτά που διαβάζεις που εσύ λες είναι έγκυρο, που οι δικοί σας μελετητές λένε δεν είναι και είσαι στον λάθος δρόμο. Αυτό είναι. Κάνουμε συζήτηση, αλλά και να νοιάζεσαι για την σωτηρία σου, να μην δέσεις στον γάιδαρό σου. Και Έλληνες δεν το λένε αυτό. Έδεσες στον γάιδαρό σου και λες έχω τραχανό απλωμένο. Ναι. CIA and Mossad funds the Islamists that people are afraid of, but on the other hand, they support US and Israel. Yeah. And ISIS, for example, has never ever attacked the genocidal country next to Greece. Why? Because they work and they've been weaponized by them and they've been trained by them. Assalamu alaikum, Zain. Okay, Jason, bye. May God bless you too. Oh, I watch all of them. I watch the Orthodox Muslim, I watch Korah, and I watch Itachi. They're all pretty good. I was actually hoping Itachi or Korah would help me with how they do the streams because I want to do my streams more mainstream, but I haven't figured it out yet. Πιστεύεις ότι οι εντάσεις μεταξύ διαφορετικών κοινοτήτων στον Καναδά δείχνουν πως η πολυπολιτισμικότητα έχει αποτύχει ή θεωρείς ότι πρόκειται για μεμονωμένα πολιτικά και κοινωνικά προβλήματα? Το δεύτερο που είπες, Λέξη, ένας κανονικός άνθρωπος απλώς θέλει να έχει δουλειά, να συντηρεί την οικογένειά του, να έχει σπίτι, να έχει φαγητό. Δεν θέλει να έχει πόλεμο και να έχει κακίες και όλα αυτά. Οι πιο πολλοί δεν θέλουν να δουν τι γίνεται στην Γάζα, παραδείγματος χάρη. Δεν ξέρουν τι γίνεται στο Κόγκο, που όταν πάει κάποιος και αγοράζει ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο και αισθάνεται τόσο καλύτερα ότι έκανε κάτι καλό για το, πώς το λένε, το περιβάλλον, αλλά για να γίνει αυτό το αυτοκίνητο και όλα τα αυτοκίνητα και τα τηλέφωνα και όλα αυτά, χρειάζεται να κλέψουν τα υλικά από το Κόγκο. Και πώς θα τα κλέψουν ή να τα πληρώσουν πάρα πολύ λίγο, θα κάνουν το χάος εκεί μέσα, θα τους δίνουν ασφάλεια δεκάδες χρόνια και θα κλέβουν τα υλικά τους. Πώς η Γαλλία μαθεύτηκε ότι 1/3 τον ηλεκτρισμό που έχει η Γαλλία τον κλέβει από την Αφρική? Πώς? Και όχι μόνο αυτό, η Γαλλία έχει το Eiffel Tower, το έχει αναμένο 24 ώρες το 24ωρο. Πώς το συντηρεί το Eiffel Tower η Γαλλία και κλέβει και το ηλεκτρικό από την Αφρική? Η Αφρική θα πρέπει να κλείσει τις πόρτες της. Η Αφρική έχει τόσο πολλά υλικά που δεν χρειάζεται κανέναν άλλον. Απλώς οι δυτικές χριστιανικές χώρες χρειάζονται να λένε τις άλλες χώρες φτωχές, δεν μπορούν να τα φέρουν βόλτα, είναι χαζές, έχουν πρόβλημα με τους πολιτικούς τους και για να συνεχίσουν να τους δίνουν δίθε βοήθεια για να τους κλέβουν. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν έχει να κάνει με θρησκείες, απλά το χρησιμοποιούν θρησκείες για να βρούμε λόγο να κάνουν την αρχή για πολέμους. Ναι, το ξέρω. Είμαι από τον Καναδά, Άννα, έχω γεννηθεί στον Καναδά, είμαι από τη Μυτιλήνη. Και εκεί λάθος κάνουν, αλλά μην πέφτεις στο ίδιο level με αυτούς, είναι η γνώμη μου. Προσπαθώ να μην πέσω, αλλά όταν κάποιος έρχεται και μου λέει για τους μουσουλμάνους, και εγώ θα πω για τους χριστιανούς. Εγώ δεν λέω για τους καλούς χριστιανούς,
Εγώ λέω για τους κακούς χριστιανούς. Απλώς αυτοί που λένε αυτά μας έχουν βάλει όλους στο ίδιο. Έχουν άλλο μέτρο για τον εαυτό τους και τις δυτικές ευρωπαϊκές χριστιανικές ομάδες και άλλο μέτρο για τους άλλους που δεν είναι άσπροι, που δεν είναι χριστιανοί. Δήθεν ότι ο χριστιανισμός είναι από την Ευρώπη. Οκ. Μπορείς και γνωρίζεις, διάβασε απόσπασμα από το Κοράνι Σούρα 3:45 για τον Ιησού Χριστό. No, you're not. You're my brother. What time is it? 4:20. Okay, give me a few minutes. Θα φύγω εγώ σε λιγάκι γιατί πρέπει να πάω την κόρη μου κάπου. Σου λέω, Παν Χριστό, ότι το έχουμε διαβάσει. Οι άγγελοι είπαν, «Ω Μαρία, ο Αλλάχ σου αναγγέλει ένα λόγο από Αυτόν». Λόγο. Το όνομά του είναι ο Μεσσίας, Ιησούς, γιος της Μαρίας. Τιμημένος σε αυτόν τον κόσμο και στον επόμενο και από τους κοντινούς στον Θεό. Τιμημένος. Τι πρόβλημα με αυτό, πού λέει εκεί μέσα ότι είναι Θεός, πού λέει για τριάδα, πού καταλαβαίνεις ότι δεν εννοεί ότι είναι δημιουργημά του, έτσι μας έκανε όλους ο Θεός, είπε και γίναμε. Οι γυναίκες τίποτα, τι εννοείς με αυτό, λάθος κάνεις, αν εννοείς αυτό που νομίζω, κάνεις λάθος, Άννα. Απλώς ακούς τις ειδήσεις και νομίζεις ότι αυτά που ακούς είναι αλήθεια. Το κοσμικό κράτος σημαίνει η θρησκεία. Δεν θα ανακατεύεται στην πολιτική στη θρησκεία. Δυστυχώς το ακόμα CHP δεν ξέρει τι σημαίνει Υπήρξαν μουσουλμάνοι ηγέτες και λόγοι που καταδίκασαν τις διώξεις και τις σφαγές που προγραμματοποιήθηκαν από Οθωμανική Εκκλησία κατά Αρμενίων και Ελλήνων με χαρακτηριστικό παράδειγμα των... Σίγουρα. Γιατί αυτό είναι... Αυτό το λέτε μόνο για τους μουσουλμάνους, λέξη το προσέχεις. Γιατί αυτά τα λέτε μόνο για τους μουσουλμάνους. Όταν κάποιες χριστιανικές χώρες κάνουν κακά πράγματα, βομβαρδίζουν, πηγαίνουν σε άλλες χώρες και κλέβουν και σκοτώνουν και όλα αυτά, δεν λέτε στους χριστιανούς όλους, εσείς τους καταδικάζετε αυτούς που τα κάνουν τα κακά τα πράγματα ως χριστιανοί. Πώς αισθανόσαστε εσείς σαν χριστιανοί που γίνονται αυτά? Κάποιος εχθές με ρώτησε, εσύ πώς αισθάνεσαι με όλα τα σκάνδαλα των βιασμών που γίνονται στα παιδάκια από μουσουλμάνους? Είναι εντάξει, είναι κακό και αυτοί πρέπει να μπουν στον τάφο τους. Αλλά πώς αισθάνεσαι εσύ ότι αυτοί που τα κάνουν στις εκκλησίες, σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, στην Αμερική και λοιπά, πώς αισθάνεσαι εσύ σαν άντρας και σαν χριστιανός, όταν αυτά τα κάνουν σε παιδάκια οι χριστιανοί ιερέες, οι παπάδες, οι πιο μεγάλοι? Αυτό. Το ίδιο μέτρο για όλους λέξη. Δεν μπορούμε να... Δεν μπορούμε να λέμε αυτό και να μην το χρησιμοποιούμε για όλους. Όταν έγινε το 7 Οκτωβρίου, πριν από σχεδόν 3 χρόνια τώρα, συνέχεια δεν σταματήσαμε να ακούμε πώς αισθάνεσαι εσύ για αυτή την ομάδα. Όλες τις δεκάδες χρόνια πριν που σκότωναν και τον χρόνο πριν, το 2023, που ήταν η πιο πολύ σκοτωμή στους Παλαιστίνιους είχε γίνει το 2023, δεν είπε κανένας τίποτα στις ειδήσεις, δεν άκουγαμε στις ειδήσεις, ακόμα και τώρα δεν ακούμε πολλά στις ειδήσεις για αυτά που κάνουν εκεί. Όλους τους βιασμούς που κάνουν στα παιδάκια, στους άνδρες, στις γυναίκες, με τους σκύλους, με ξύλα, με ό,τι άλλο βρουν μπροστά τους, γιατί θεωρούν ότι αυτά είναι ok να τα κάνουν σε αυτούς. Είδες τώρα τι άρχισες λέξη? Εγώ απλώς πιστεύω το ίδιο μέτρο για όλους. Αν έχεις αυτή την ερώτηση για όλους τους χριστιανούς, πώς αισθάνονται, εντάξει. Είναι πράγμα που πάρα πολλοί ηγέτες μουσουλμάνοι έχουν πει πάρα πολλά πράγματα εναντία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας που έκαναν στους Αρμένιους και στους Έλληνες. Αλλά
να έχεις και το ίδιο μέτρο για όλους. Okay. Είμαστε στη 1 ώρα και 15 λεπτά. 2 λεπτά θα φύγω γιατί πρέπει να φύγω. Και θα πάω κάτω να διαβάσω τελευταία. Hi Ahmed Hashi, you just joined. Nice to see you. However, I have to go in 2 minutes. I'm driving my daughter to school. Κάτι που με έκανε εντύπωση παλιά, ένας φίλος μας Τούρκος, όταν ήμασταν μικροί, δεν δεχόταν από εμάς τίποτα να τον κεράσουμε, να τον αγοράσουμε, γιατί φοβόταν ότι τα λεφτά μας θα ήταν χαράμ. Εντάξει, αυτό είναι κάτι που του έμαθε, ήταν ενηλικός. Γιατί αυτό είναι κουλτουριάστικο πράγμα. Γιατί στη βασικότητα μπορείς να μάθεις μέχρι ένα σημείο αν αυτό που τρως είναι καλό, halal, και η ευθύνη πάβει να είναι δική σου μέχρι ένα σημείο. Αν πας σε ένα μαγαζί και πεις αυτό το κρέας που μαγειρεύεται είναι halal και σου πει ναι, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι και εσύ το έφαγες, δεν θα πει ότι εσύ θα πάρεις την αμαρτία, ο Θεός είναι δίκαιος. Το ίδιο και με Αυτόν. Αν ήξερε εσάς σαν φίλους και ήξερε ότι ξέρετε εσείς ότι δεν πρέπει να τρώει πράγματα που ήταν haram, θα έπρεπε να τα αφήσει σε ένα σημείο και να πει ότι έκανα εγώ το παν, να ξέρω ότι αυτά που τρώω είναι halal και από εκεί και πέρα ο Θεός είναι δίκαιος, δεν θα με δικάσει για κάτι που δεν έκανα. No, Lexi, I understand that you wrote it, but Muslims have been saying things. If the Muslims were the ones that did 9/11, they've been saying it from day one that was wrong because it's against our religion to go and kill innocent people that have nothing to do. If you're not face to face fighting with somebody for your life, then you're not allowed to do anything else. So when somebody does something like that, I don't believe it was Muslims that did it. I think it was an inside job. And all indications show that it was. Muslims are not allowed to do that. Okay? Καληνύχτα Σταυρούλα μου, και εγώ τώρα θα φύγω. Να είσαι καλά και πάλι όλοι στην οικογένειά σου να είναι καλά, να είσαστε καλά. Το εύχομαι πάρα πολύ, προπάντων που είσαστε σε αυτή την περιοχή. Και παγωτό να ήταν κάτι να πιει η Λαχματσούν. Απλά για κάποιον λόγο δεν δεχόταν τίποτα από εμάς. Ναι. Αυτό λέει κάτι για έτσι που τον μεγάλωσαν ή τις ιδέες που είχε, αλλά αυτό δεν ήταν σωστό. Γιατί σε ένα σημείο υπάρχει ζωή και πρέπει να τη ζήσεις. Αν κάνεις το παν να τη ζήσεις το καλύτερο, ο Θεός είναι δίκαιος. Okay. Μπορεί. Εγώ επειδή είμαι Ελληνίδα δεν ξέρω πώς μεγαλώνουν τα παιδιά τους οι Τούρκοι. Απλά έχω γνωρίσει αρκετούς Τούρκους και όλα λένε «Ω, μου αρέσει η Ελλάδα, αγαπώ τους Έλληνες» και εγώ σκέφτομαι από μέσα μου «Δεν τους ξέρεις όμως». Εγώ αυτούς τους πολλούς που έχω γνωρίσει στα σχόλια, τους κακούς, τους αισχρούς, να προσέχεις. Αλλά η γυναίκα του ανιψιού μου είναι μισή, η μάνα της είναι από την Τουρκία και ο πατέρας της είναι Πακιστανός. Μιλάει τουρκικά, πηγαίνει κάθε χρόνο στην Τουρκία, η μάνα της το ίδιο. Κανένα πρόβλημα. Η γιαγιά μου ήταν από την Σμύρνη. Ήταν Ελληνίδα τη Σμύρνη, με τον διωγμό ήρθε στην Ελλάδα. Okay, I'm coming. Φεύγω εγώ τώρα. Να έχετε καλό βράδυ. Όπως έλεγε ο Ιησούς Χριστός μας, και ευλογίες πάνω σε όλους και ειρήνη πάνω σε όλους τους ανθρώπους και τους απεσταλμένους του Θεού. Ο Ιησούς Χριστός έλεγε ειρήνη ημίν και στα αραμαϊκά, την μητρική του γλώσσα, ήταν Σλάμ Αλέικομ. Και στα αραβικά λέμε Ασσαλάμου αλέικομ βαράχματουλάχι βαρακάτουχου. Okay? Συγγνώμη για τα αραβικά μου, αυτά είναι. Okay? Να κάνετε subscribe και θα σας δω πάλι αύριο, πρώτα ο Θεός.